Αλλά γεια σου, Και τα δύο πόδια, και τα δύο. Κάτω. Έτσι, μπράβο. Πάμε και τα δύο, έτσι. Πιο δυνατά, μην φοβάσαι. το πάρω. Έτσι, δηλαδή. Όπα, πύραυλε. Πήρα μου, γεια σου μαμά, παπά. Τι αθιό. Θα κάνω κολοτού πάνω στο σκοπό. Θα κάνω κι άλλο. Πάτα, πάτα. Πάω δυνατά. Με τις μύτες. Καλώς και εωρείται κύριε Πικίλ για μερικά λεπτά. Έρχεσαι λίγο να το κατεβάσεις σκηνή. Δεν πατάει. Κάνε έτσι ρε. Άρε, κοίτα ρε. Έχεις κινητό. Τράβα το βίντεο.